Νικόλα. Καλώς. Σε γύρευα να σου μιλήσω. Όχι. Εγώ σε γύρευα να σου μιλήσω. Όχι. Εγώ. Εγώ. Λενιό μου, έχεις στο νου σου μια στιγμή στον πάγκο? Να πω κάτι που θέλω στη μάνα σου. Ναι, καπετάνιο. Κωνσταντής, πού είναι ο Κωνσταντής? Μια βόλτα. Θα γυρίσεις σε λίγο. Τι μου είπε ο Κωνσταντής, Χαρίκλια? Πήγατε, λέει, στο γιατρό. Ας τα πρόλαβε τα χαπέρια του ο δικός σου, βλέπω. Άμα και δεν τα πει σε μένα, σε ποιον είναι θα τα πει? Δεν έχει άλλο στον κόσμο. Κάνε υπομονή. Σε λίγο θα έχει τη γυναίκα του να τα λέει, να μην σου φορτώνεται και σένα. Δεν θα πάει ο Κωνσταντής μου σαν το σούλι. Α, και για να ξέρεις, ο Κωνσταντής δεν έχει σπίτι πια, αν αυτό είναι που σας ενδιαφέρει. Του το παίρνει η κοινότητα. Πάει. Του το παίρνει η κοινότητα. Ναι, Χαρίκλια. Είσαι καλά? Γιατί σαν να χλούμιασες, μου φαίνεται. Μωρέ, δεν πας καλά εσύ. Τι μας κατηγοράς τώρα ότι λυμπιστήκαμε τη στάνη του Πικιάρη? Σιγά μην άφηνα την κόρη μου να φάει τα χρόνια της εκεί μέσα. Κάτι σκαρώνεις εσύ. Πάντως εγώ σου το λέω. Θα το ψάξω το πράγμα. Ποιο πράγμα θα ψάξεις, Νικόλα? Να δω αν είναι στα αλήθεια εγκυμονούσα. Ψάξ' το. Επειδή όμως ήξερα ότι θα έχεις αμφιβολίες, έφερα και τα ντοκουμέντα. Είναι καλός αυτός ο γιατρός, είμαστε σίγουροι? Αν δεν τον εμπιστεύεσαι, βάλε εσύ λεφτά να την πας στην Αθήνα. Εμένα μια φορά δεν μου περισσεύουνε. Δηλαδή θα το κρατήσει? Τι έβαλες με το μυαλό σου, Νικόλα? Είσαι και θρησκευάμενος, δεν τρέψε λιγάκι νηστεία πράγμα Παρασκευή μεσημεριάτικα? Καλά.